επειδή μιλήσατε όλοι για τα κυκλοφοριακά, εγώ θα βάλω μια άλλη διάσταση που το αναφέρατε στην αρχή, απλώς δεν θα ήθελα να μείνει μόνο τόσο επιγραμματικά όσο το είπατε εσείς. Και μιλάμε για την πρόσβαση στην πόλη, για τους πεζούς, να μπορεί ο πεζός να έχει πρόσβαση στα πεζοδρόμια, για αυτά που είπαμε, αλλά μπορεί να έχεις πάρα πολύ ρευστά πεζοδρόμια, πάρα πολύ ωραίους οδηγούς τυφλών, όταν αυτά δεν είναι καθαρά, όταν η πόλη δεν είναι καθαρή, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια πόλη που δεν την έχουμε δει οικονομική και εμείς που την έχουμε ζήσει και στους Ολυμπιακούς, πραγματικά ντρεπόμαστε για την εικόνα της πόλης μας. Είναι λοιπόν δράσεις που ο Δήμος, μόνο ο Δήμος, έχει την ευθύνη για αυτές. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να δώσει έτσι ένα όραμα ίσως για κάποιον δήμαρχο, αλλά πρέπει να σας πω, επειδή είχαμε κοιτάξει στους Ολυμπιακούς πολύ την εμπειρία άλλων πόλεων, όπως τη Βαρκελόνη, που με μεγάλη επιτυχία συνεχίζει και είναι μια Ολυμπιακή πόλη, αυτό το οποίο ξεκίνησαν να κάνουν στη Βαρκελόνη είναι απλώς να την καθαρίζουν. Αυτό που εμείς κάνουμε στους Ολυμπιακούς για την πόλη μας δεν ήταν ούτε να φτιάξουμε πολλά πεζοδρόμια, απλώς την είχαμε καθαρή και την είχαμε και συντηρημένη. Δηλαδή η συντήρηση, καταλαβαίνω ότι δεν σημαίνει ψήφους για κάποιο δήμαρχο, διότι δεν το γράφει καμιά εφημερίδα ότι συντηρείται Διονυσίου Αεροπαγίτου, ας πούμε. Ενώ θα γραφτεί ότι φτιάχτηκαν πεζόδρομοι στο Ψηρή. Ωστόσο, πρέπει να πάρουμε την απόφαση και να καταλάβουμε ότι πραγματικά, δηλαδή, δεν μπορεί η Ομόνοια να έχει αυτή την εικόνα. Η ενοποίηση, για παράδειγμα, είναι υπεύθυνη να κατασκευάζει πλατείες, κάνει τώρα την πεζοδρομήσεις. Κανένας μετά δεν είναι υπεύθυνος για να συντηρήσει αυτό το έργο. Είναι ο Δήμος, αλλά δεν το κάνει. Αυτό λέω. Είναι ο Δήμος υπεύθυνος, βέβαια. Οπότε, πραγματικά, εγώ θα ήθελα να δω συντήρηση και καθαριότητα στην πόλη μας. Και φαντασία.